Tiny Jackal. Ακόμα γράφω για φίλους και για φίλες. Ακόμα γράφω για σκύλους και για σκύλους. Πού είμαστε, πού βρισκόμαστε, πού μας έφερες? Είμαστε στον Κορυδαλό, είμαστε στον Άγιο Γιώργη, στην πλατεία που μεγάλωσα, στην πλατεία που έχω ζήσει όλα μου τα παιδικά χρόνια και τα εφηβικά. Εδώ πέρα που μεγαλώσαμε με τα παιχνίδια, με τις μουσικές, με το ραπ, με όλα αυτά τα πράγματα. Σχολείο εδώ. Σχολεία εδώ. Σχολεία. Διάφορα σχολεία. Υπάρχουν καλές αναμνήσεις, υπάρχουν κακές αναμνήσεις. Από ανθρώπους που έχουμε χάσει και δεν πια σε αυτή τη ζωή, που έχουμε περάσει πολλά πράγματα, μέχρι όλες αυτές τις όμορφες εικόνες που είχαμε σαν παιδιά. Τι κάνατε εδώ, σε αυτή την πλατεία, σε αυτό το παγκάκι? Αυτό το παγκάκι είναι το παγκάκι που πάντα βρισκόμασταν. Ήτανε το midpoint, ξέρω. Λέγαμε Άγιο Γιώργη, παγκάκια ή άγαλμο. Και όταν λέγαμε παγκάκια εννοούσαμε αυτό εδώ, που έχει αυτό εδώ το γάμα. Όποιος ερχόταν πρώτος άραζε, τότε δεν υπήρχαν πολλοί. Δεν είχαμε όλοι κινητά, ξέρω εγώ. Ήταν η φάση που αρχίζανε και βγαίνανε. Ξεκινήσει που ήρθαν τα κινητά. Εδώ έρχονταν και ζευγαράκια, έτσι, με τις τότε κοπέλες σας, μικροί. Δεν το συνηθίζαμε. Ναι. Ήταν της παρέας εδώ. Αυτό ήταν της παρέας. Ναι. Όταν ήθελες να πας κάπου με μια κοπέλα, δεν παίρναγες από εδώ, γιατί έπαιζε καζούρα. Δηλαδή πήγαινες αλλού, πήγαινες σε άλλη πλατεία, ξέρω εγώ. Ναι. Όχι ότι εκεί δεν έπαιζε καζούρα. Έχει αλλάξει η πλατεία, ο Κορυδαλός εδώ σε σχέση με το πώς την θυμάσαι τότε? Σαν δομή δεν έχει αλλάξει και πάρα πολύ. Όσον αφορά τον κόσμο και που πλέον έχει γίνει, από ό,τι έχω παρατηρήσει, πιο οικογενειακή πλατεία. Πάντα ήταν μια πλατεία οικογενειακή αυτή εδώ πέρα, πάντα δηλαδή είχε οικογένειες και αυτά. Αλλά πιο παλιά δεν είχε τόσο μεγάλη παιδική χαρά, τώρα έχει μεγαλύτερη παιδική χαρά, έρχονται πιο πολλά παιδάκια. Αλλά είναι μια πλατεία που έχει πιο πολύ φαγητό και ήταν για οικογένειες πάντα πιο πολύ και υπήρχε αυτό και τότε, υπάρχει και τώρα, από ό,τι βλέπω. Καλύτερα τότε ή τώρα? Εντάξει, αυτό νομίζω ότι όποιον και να ρωτήσει θα σου πει καλύτερα τότε, ρε φίλε. Ποιος δεν λέει ότι τα παιδικά και τα εφηβικά του χρόνια δεν ήταν τα καλύτερα? Πώς είναι ένα παιδί να μεγαλώνει στον Κορυδαλό? Δύσκολο, αλλά και ωραίο για την εποχή τότε, έτσι. Ήταν μια εποχή η οποία είχε αλητεία, αλλά αλητεία πιο καθαρή, ρε παιδί μου, σε σχέση με το σήμερα. Τι εννοούμε αλητεία για τότε? Για τότε, ρε παιδί μου, ότι να κάτσεις μέχρι αργά, να έχεις μπιφ με τη δίπλα γειτονιά, να τσακωθείς, θα πεις ένα μπινελίκι, ένα κάτι, ρε παιδί μου, αλλά όλα αυτά μπορεί, ας πούμε, την Κυριακή, ξέρω εγώ, να παίζεις και ένα ποδόσφαιρο, αλλά ακόμα και να πλακωνώσουν, ξέρω εγώ, με την άλλη γειτονιά, με τα άλλα παιδιά, it's okay. Έμενε εκεί, ήταν αυτό. Αυτό ήταν λίγο πιο άγνο τότε. Και εδώ η γειτονιά ήταν λίγο περίεργη, ρε παιδί μου. Ο Κορυδαλός, ας πούμε, είχε και ένα μπιφ με την Νίκαια πάντα. Και ο Κορυδαλός είναι μια μικρή γειτονιά, ρε παιδί μου, η οποία περιβάλλεται από όλη την Νίκαια, η οποία είναι τεράστια. Είναι κάτι σαν γαλατικό χωριό. Έχουμε και δύο ομάδες εδώ πέρα, την προοδευτική που είναι η Κορυδαλιώτης. Τι θα ήταν η ερώτηση, Ολυμπιακός ή προοδευτική? Έχουμε την προοδευτική εδώ πέρα που είναι η τοπική ομάδα και είναι και ο Ιωνικός που είναι η τοπική ομάδα της Νίκαιας, ρε παιδί μου. Και υπήρχε και αυτό το μπιφ. Και βέβαια και είναι και από τα πιο ιστορικά μπιφ στον αθλητισμό. Υπάρχουν οπαδοί της προοδευτικής που είναι μέχρι τώρα, να ρωτάς τι ομάδα είσαι, λένε προοδευτική. Ισχύει, υπάρχουν πάρα πολλοί τέτοιοι, όπως υπάρχουν και πάρα πολλοί και στην Νίκαια που είναι Ιωνικοί. Υπάρχουν πάρα πολλοί κόσμος που είναι μόνο προοδευτικοί και πάρα πολλοί κόσμος που είναι μόνο Ιωνικός. Έχοντας μεγαλώσει λοιπόν στον Κορυδαλό, σίγουρα είμαι υποστηρικτής της προοδευτικής, πάντα την υποστήριζα σαν ομάδα. Έχω μεγαλώσει μέσα σε αυτό το γήπεδο. Με πήγαινε ο πατριός μου από όταν ήμουν μικρός, έβλεπα αγώνες, την έχω αγαπήσει αυτή την ομάδα. Όπως βέβαια έχω αγαπήσει και τον Ολυμπιακό, έτσι, γιατί μεγαλώνοντας με την παρέα μου και με όλα αυτά γίναμε Ολυμπιακοί, ακολουθήσαμε τον Ολυμπιακό, γήπεδα χρόνια, εκδρομές, πράγματα. Μεγαλώνοντας, πότε κατάλαβες ότι αγριεύει το πράγμα και ξεφεύγουμε από αυτή την αλητεία που μου είπες που υπήρχε? Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει αυτό. Τα τελευταία χρόνια είναι πολύ σκληρά τα πράγματα και δυστυχώς βλέπω ότι και τα πιτσιρίκια έχουν ξεφύγει πολύ. Φοβάσαι για το τι έρχεται, μεγαλώνεις και ένα γιο? Φοβάμαι για αυτά τα παιδιά όλα. Ναι. Δεν είναι ότι φοβάμαι για μένα. Για μένα it's okay, δεν φοβάμαι. Αλλά βλέπω όλα αυτά τα παιδιά ότι είναι δύσκολα πλέον τα πράγματα. Για αυτά τα ίδια τα παιδιά. Μου είπες πριν για σχολεία. Ποιοι ήταν οι λόγοι που άλλαζες σχολείο?
Κάνα 2 φορές άλλαξε επειδή μετακομίσαμε, αλλάξαμε σπίτι και έπρεπε να είσαι, το σπίτι σου να είναι κοντά στο σχολείο, ειδικά όταν πηγαίνεις, ξέρω, δημοτικό, Δευτέρα, Τρίτη δημοτικού. Μια φορά ένα σχολείο που έκλεισε και 2-3 φορές επειδή είχαμε κάτι παρεάκια εκεί πέρα, τα οποία κάναμε λίγο φασαρίες. Η σχέση με τις αποβολές. Πολύ καλή, πάρα πολύ καλή. Σαν μαθητής να ρωτήσω πώς ήσουνα. Κοίτα, μου άρεσε το σχολείο, απλά δεν μου δίνανε την ευκαιρία να το εκφράσω. Ήμουν αντιδραστικό παιδί. Ήμουν ένα παιδί αντιδραστικό, δεν τα πήγα πάρα πολύ καλά. Σε αυτό το κομμάτι δεν είχα ανθρώπους οι οποίοι μπορούσαν να με ξεκλειδώσουν. Με λίγους καθηγητές μπόρεσα και τα πήγαινα καλά και νομίζω ότι με κάνα δυο κρατάω κιόλας ακόμα σχέσεις. Τι θα άλλαζες από το τότε της δικής σου ζωής, έτσι όπως μεγάλωσες? Τίποτα. Δηλαδή, αν έβρισκα τώρα, μπορούσα να πάω 20-25 χρόνια πίσω το χρόνο, όταν ήμουν 15 χρονών και να βάλω στα μάτια μέσα του μικρού Θανάση το σήμερα, πιστεύω ότι θα έσκαγε από τη χαρά του, ξέρω εγώ, ότι όλα αυτά που έζησε, ο τρόπος που τα έζησε, αυτή η έντονη ζωή, η αλητεία, το skate, το graffiti, το breakdance, το hip hop όπως το ζήσαμε τότε. Όλα αυτά τα πράγματα πιστεύω ότι αν τα έβαζα στα μάτια, στο κεφάλι του μικρού Θανάση όταν ήταν 15 χρονών, πιστεύω ότι θα έσκαγε από τον ενθουσιασμό του όλο το κεφάλι, ξέρω. Πότε ξεκίνησες το hip hop, πότε άρχισες τις ρήμες? Να γράφω. Ναι. Γύρω στα 16. Γύρω στα 15-16 εκεί είχαμε κάτι πρώτα ακούσματα από Δημήτρη Μετζέλο, πριν καν τα ημισκούμπρια. Είχε βγάλει μια κασέτα, με λεγόταν ο Βρωμήλος, ξέρω εγώ, και ήταν μια κασέτα που τη διακινούσαμε, ρε παιδί μου, από χέρι σε χέρι. Ήταν οι πρώτες ρήμες που άκουσα και τότε είχαμε, ξέρεις, ένα παρεάκι με κάτι παιδιά που μέναμε πιο πάνω, εμένα λίγο πιο πάνω από το 5-6 στενά πιο πάνω, κάτω από την πλατεία Ελευθερίας. Είχε ένα άλλο μικρό πλατιάκι, το τριγωνάκι που λέγαμε. Και εκεί αράζαμε και κάναμε κάτι αυτοσχεδιασμούς. Ό,τι να είναι, ρε παιδί μου, εντάξει. Λίγο πιο μετά, low bap, κορυδαλός, νίκαια, πέραμα. Άρχιζαμε να το βλέπουμε λίγο πιο σοβαρά το πράγμα. Εσύ πότε κατάλαβες ότι η μουσική σε εκφράζει, σε απελευθερώνει, ξαναγεννιέσαι κατά μία? Πριν ξεκινήσω να γράφω. Ναι. Χόρευα πολύ. Είχα πάθος με τη μουσική. Όταν ήμουν στο δημοτικό, έστειλνα τη μάνα μου και μου έπαιρνε βινίλια του Michael Jackson, τα βάζα στο pick-up και χόρευα όλη μέρα. Είχα πάντα μια έντονη σχέση με τη μουσική. Και μετά, όταν αποφασίζεις ότι αυτό θέλω να κάνω, πότε έρχεται αυτή τη στιγμή? Δεν το αποφάσισα εγώ, η ζωή το αποφάσισε. Δηλαδή, ήταν και αλλιώς σε σχέση με το hip hop τώρα. Το hip hop τώρα είναι παιδάκια που κάνουν rap και τους ακούνε και άπειρος κόσμος και δεν ξέρουν καν τι είναι αυτό που κάνουν. Δεν υπάρχει κουλτούρα πλέον. Δεν υπάρχει αυτό που υπήρχε παλιά, η μαγεία, η μαγιά να γίνει μαγεία, ξέρω εγώ. Να το ζήσεις όλο μαζί έχοντας κάποιες επιρροές απ' έξω. Εμείς τότε το ζήσαμε πιο realness, ρε παιδί μου. Βλέπαμε, ξέρω εγώ, τους Rad MC να κάνουν το It's Like That, ξέρω εγώ, και να βγαίνει τότε το βίντεο κλιπ και θέλαμε τότε με την ομάδα, τα 5-6 παιδιά που ήμασταν εδώ και καλά ομάδα B-Boys, πηγαίναμε στην άλλη πλατεία που ήταν οι άλλοι να το κάνουμε, να κάνουμε αυτό το beef, να το χορέψουμε και ήταν ακόμα μέχρι και αφορμή, ξέρεις, μέχρι να πέσει και λίγο ξύλο, ρε παιδί μου, αλλά στα πλαίσια πάντα του φυσιολογικού, ότι υπάρχει μια κόντρα. Όπως με το breakdance, όπως με το graffiti, με τα crew που είχαμε εδώ πέρα, WC, TNT, όλα αυτά τα crew που βάφαμε, που ξεκινήσαν εδώ από τη γειτονιά, με το skate, τα inline, όλο αυτό το ζούσαμε μαζί, μπάσκετ, το μπάσκετ, τότε τα είχαμε όλα μέσα στην κουλτούρα. Δηλαδή δεν περνάγε μέρα χωρίς να παίξουμε μπάσκετ και να ακούμε rap, να κάνουμε graffiti και να ακούμε rap, να κάνουμε skate εδώ στα σκαλοπάτια και να ακούμε rap. Ό,τι και να κάναμε, ακούγαμε και rap, ήταν όλο μαζί και γράφαμε, είτε κάποιοι γράφανε, κάποιοι δεν γράφανε, κάποιοι μόνο ακούγανε, κάποιοι μόνο χορεύανε, κάποιοι μόνο κάνανε graffiti. Υπήρχε όμως μια παρέα τεράστια που υπήρχε κουλτούρα. Τώρα έτσι ο καθένας στο σπιτάκι του, χωρίς να έχει ακούσει καν ξένο rap. Δηλαδή μπορεί να ακούγε, ξέρω εγώ, εμένα ή να έχει ακούσει μόνο τους TXC ή ούτε καν τους TXC. Να έχει ακούσει, ξέρω εγώ, από Βορράς και μετά, από Βόρεια Αστέρια και μετά. Και να νομίζει ότι ξέρει όλο το rap, να έχει πάρει ένα μικρόφωνο στο σπίτι του και έναν υπολογιστή με 500 ευρώ και ένα κινητό και να κάνει βίντεο κλιπ και να νομίζει ότι είναι rapper. Εντάξει, δεν είναι rapper. Άμα δεν τη ζήσεις την κουλτούρα, αν δεν το ζήσεις λίγο αυτό το πράγμα από μέσα, δεν μπορείς να λες ότι είσαι rap. Σου αρέσει κάποιος τράπερ? Ξεχωρίζεις κάποιον ή είναι κάτι τελείως μακριά από σένα?
Όχι, είναι κάποια παιδιά που γράφουν ωραία και γράφουν και σκεπτόμενα. Δηλαδή, ας πούμε, ο Σάσκε πιστεύω είναι πολύ καλός καλλιτέχνης και δεν θα πει υπερβολές. Ή ας πούμε ο Κέβιν, ο Νέγρος του Μοριά, που έχει μια φυσική γκρούβα και κάνει αυτό το new school trap, το παντρεύει και λίγο με το ρεμπέτικο. Κάτι που εμείς το κάνουμε πάρα πολλά χρόνια με το ρεμπέτικο. Δηλαδή και αυτό μάλλον αγαπάω πάρα πολύ και στη μουσική του Κέβιν. Μ' αρέσει ο τρόπος που το παντρεύει, γιατί το παντρεύαμε και εμείς πάντα. Πάντα κάναμε ραπ με ρεμπέτικο. Και είναι και άλλα παιδιά που μου αρέσουν. Να γυρίσουμε λίγο στον Κορυδαλό. Πώς είναι ένα παιδί να ξυπνάει το πρωί, να βγαίνει στο μπαλκόνι και να βλέπει το προαύλιο της φυλακής? Αυτό είναι κάτι που λέω πάρα πολλά χρόνια. Το έχω ξαναπεί σε συνεντεύξεις αυτό το πράγμα. Είναι αυτό που σε κάνει να ξεχωρίζεις και με το τι είναι ταξικό και τι είναι χωροταξικό και ότι γενικότερα είμαστε σε κάποιες γειτονιές που και ταξικά και χωροταξικά μεγαλώνουμε με άλλες επιρροές. Είμαστε πιο φτωχές γειτονιές, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει και μόνο με το οικονομικό κομμάτι. Έχει να κάνει και με τις εικόνες που παίρνει ένα παιδί μεγαλώνοντας. Ας πούμε, στον Κορυδαλό μπορεί ένα παιδί να μεγαλώνει και όντως από τον μπαλκόνι του, όπως έτυχε να το ζήσω κι εγώ, να βλέπει το προαύλιο των φυλακών και να μεγαλώνει με αυτή τη σκληρή εικόνα. Ας πούμε στο Πέραμα, να μεγαλώνουν τα παιδιά και να μεγαλώνουν απέναντι από τη ζώνη και να είναι μες στα συνεργεία ή στο Ρέντι, στις αποθήκες, στα εργοστάσια, στις μεταφορικές, στην Κόσκο, στον Πειραιά, γενικότερα. Εδώ το κομμάτι όλο το δυτικά από το ποτάμι, ξέρω εγώ, είναι ένα κομμάτι που είναι πιο συνυφασμένο, ρε παιδί μου, με το εργατικό κίνημα και με τις σκληρές εικόνες. Και είναι εικόνες με τις οποίες γαλουχείται ένα παιδί και με τις εικόνες που γαλουχείται με αυτές μεγαλώνει και θα τις έχει και σαν πρότυπο. Είτε είναι οικονομικά ευκατάστατος, είτε όχι. Δεν έχει σημασία με πόσα λεφτά πέφτεις και κοιμάσαι. Σημασία έχει τι βλέπεις όταν ανοίγεις τα μάτια σου. Σωστό. Πότε έρχεται η παραβατικότητα και η παρανομία στη ζωή σου? Εντάξει, σαν παιδιά κι εμείς δεν κάναμε τίποτα ακραία πράγματα, αλλά κάναμε κι εμείς κάποια πράγματα. Δεν θέλω να μου πεις τι κάνατε, σου λέω πότε ήρθε στη ζωή σου. Κάπου εκεί στο γυμνάσιο, προς Λύκειο, συνέβησαν διάφορα. Και πώς το αντιμετώπιζες, μαγιά τότε, ή καταλάβαινες ότι αυτό που κάνω πρέπει, δεν πρέπει, αναρωτιώσουν ή ήσουν οκ? Η μεγαλύτερη μαγιά είναι να καταλαβαίνεις πότε γίνεσαι ηλίθιος. Ναι. Όταν εγώ ευτυχώς είχα ένα όριο και καταλάβαινα. Δεν το είχαμε όλοι σε αυτή τη γενιά. Εγώ καταλάβαινα πότε περνάω το όριο. Και έπρεπε να μαζευτούμε. Είναι εύκολο να μην περάσεις το όριο? Όχι, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Όταν μεγαλώνεις μέσα σε ένα στενό κύκλο ανθρώπων, ρε παιδί μου, το οποίο πάει μαζί πάντα, ρε παιδί μου, παρέα, ομάδα, κλίκα, κρού, όπως και να το πεις. Αν οι 2, 5, 7 στους 10, ξέρω εγώ, περνάνε το όριο, συνήθως το περνάνε και οι 10. Πότε αποφασίζεις ότι εγώ πρέπει να βγω από αυτόν τον φαύλο κύκλο? Νομίζω ότι δεν αποφασίζεις. Απλά βάζεις τα όρια σου. Το τι είσαι δεν αλλάζει ποτέ. Αυτό που είσαι, είσαι. Το θέμα είναι να ξέρεις να βάζεις τα όρια σου. Ξέρεις ότι είμαι ένας άνθρωπος, ας πούμε, ξέρω εγώ, που είμαι σκληρός, έχω μεγαλώσει σε δύσκολες συνθήκες, έχω αυτό, έχω εκείνο, δεν κολλώνω πουθενά. Θα το πάω όμως ως εκεί και θα έχω αυτό το όριο. Δεν ενοχλώ, δεν με ενοχλούν. Φοβήθηκες ποτέ για τη ζωή σου? Αρκετές φορές έχω φοβηθεί. Από μικρή ηλικία? Ναι. Και? Εντάξει. Είναι κάτι και αυτό το οποίο ήταν σε αυτές τις εποχές, ρε παιδί. Μπορεί να ήταν είναι θέμα εποχής, πιστεύεις? Μπορεί να ήταν πιο αθώες από τώρα. Τώρα πιστεύω ότι τα παιδιά κινδυνεύουν πολύ περισσότερο και το βλέπουμε να γίνεται κιόλας. Η εποχή ήταν πιο αθώα, αλλά ήταν πιο δύσκολη. Τότε ένα μεγάλο λάθος ήταν τέλος, ξέρω εγώ. Τώρα γίνονται πάρα πολλά και μικρά και αυτό είναι που πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να σταματήσουν αυτά τα παιδιά να κάνουν focus στη βία. Παύλος Φύσας. Παιδικός σου φίλος, μεγαλώσατε μαζί. Τώρα το Σεπτέμβρη, 11 χρόνια κλείνουμε από την δολοφονία του. Μίλησέ μου για τον Παύλο. Για τον Παύλο που εσύ γνώρισες και μεγάλωσες. 11 χρόνια,
πολλές φορές με πιάνω ακόμα να μιλάω μαζί του, είναι σαν να μην έχει φύγει. Πολλές φορές για μένα. 11 δύσκολα χρόνια. Αλλά να μην είμαστε γραφικοί και να λέμε για αυτά τα 11, γιατί μου αρέσει ο τρόπος που το ρώτησες. Ναι, να μην λέμε μόνο αυτά τα χρόνια που λείπει, να πούμε για τις ωραίες στιγμές που είχαμε, να πούμε λίγες από τις ωραίες στιγμές που είχαμε πριν δολοφονήσουν τον Παύλο. Εμείς δεν πέφτουμε στα γόνατα. Όσα έχουμε πει μέχρι τώρα είναι πράγματα τα οποία τα έχω ζήσει μαζί με τον Παύλο. Τα περισσότερα, γιατί τον εγνώρισα μπαίνοντας σε ένα λεωφορείο, ήμουνα 15 χρονών, 15,5 χρονών, μπαίνοντας στο Β18 να πάω στο πέραμα. Τον εγνώρισα, το κοιταχτήκαμε, φοράγαμε ίδια μπλούζα, μου έκλεισε το μάτι, κατεβήκαμε στην ίδια στάση προφανώς γιατί πηγαίναμε στον ίδιο προορισμό, πηγαίναμε στα γραφεία της Freestyle Production και με το που κατεβήκαμε από το λεωφορείο με έπιασε και μου μίλησε, ήταν μεγαλύτερος μου ο Παύλος, 5 χρόνια, με έπιασε και μου μίλησε και από τότε γίναμε αχώριστοι. Η τελευταία σου ανάμνηση από τον Παύλο πριν δολοφονηθεί? 2 μέρες πριν είχαμε βρεθεί. Κάναμε μια μεγάλη κουβέντα γιατί είχα να τον δω κάποιους μήνες. Είχαμε καιρό να βρεθούμε μόνοι μας γιατί τους τελευταίους μήνες έμενε στη Σαλαμίνα. Κάτσαμε μετά από καιρό και μιλήσαμε, τα είπαμε ωραία. Ήταν να δούμε τον αγώνα μαζί όπως τον βλέπουμε συνήθως, γιατί ήταν και ευρωπαϊκό παιχνίδι εκείνο το βράδυ που δολοφονήθηκε. Και όπως σου είπα πριν και εγώ, όχι μόνο εγώ, αλλά και ο Παύλος ήταν Ολυμπιακός χρόνια και μαζί γήπεδο, εκδρομές, πέταλο, φωνές. Όταν δεν μπορούσαμε να πάμε γήπεδο πάντα είχαμε τα ίδια γούρια με τον τρόπο που θα βλέπαμε τον αγώνα, ποιες μπλούζες θα φορούσαμε, τι θα κάναμε. Και ήταν να δούμε τον αγώνα μαζί, μου είπε ότι θέλει να το δει με τον πατέρα του γιατί έλειπε καιρό και έτσι χωριστήκαμε εκείνο το βράδυ και φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Στο άκουσμα της είδησης, πώς το έμαθες αρχικά? Με πήραν τηλέφωνο πριν γίνει να μου πούνε ότι έχει ξεκινήσει μία φασαρία και ότι γίνεται αυτό. Μέχρι να φύγουμε από εδώ, από τον Κορδαλό, να φτάσουμε στο Κερατσίνι, είχαν κλείσει ήδη τους δρόμους όλους. Είχε γίνει ό,τι είχε γίνει. Είναι από αυτά που δεν θέλουμε να θυμόμαστε. Παρ' όλα αυτά, από τότε εσύ κάνεις έναν μεγάλο αγώνα και τον τιμάτε κάθε χρόνο. Ο Παύλος ζει εξάλλου, το λέμε όλοι. Και άλλη μια αγωνίστρια που νομίζω είναι και δεύτερη μητέρα σου, είναι η Μάγδα Φίσα, η οποία όλοι μαζί και με όλα αυτά που κάνετε, όλο αυτό το διάστημα, για να μπορεί να σταθεί απέναντι στα πολλά δικαστήρια που είχε και να μπορούν να πληρωθούν αυτοί οι δικηγόροι. Πες μου λίγο για αυτόν τον αγώνα, γιατί τον έχετε κάνει όλοι μαζί. Ναι, ακριβώς. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν συμβάλει σε αυτό και έχουν βοηθήσει. Όπως καταρχήν είναι η οικογένεια του Παύλου, είναι η μητέρα του, είναι ο πατέρας του, είναι η αδελφή του. Άνθρωποι που είναι δίπλα μας και μας έχουν στηρίξει όλα αυτά τα χρόνια. Προσπαθούμε με τον αντιφασιστικό Σεπτέμβρη. Καταρχήν να μην ξεχαστεί ο Παύλος, γιατί ο Παύλος δεν πρέπει να ξεχαστεί και εμείς τίποτα να μην κάναμε, ο Παύλος δεν θα ξεχνιόταν. Γιατί η πράξη του τον έκανε αθάνατο. 2024 πώς μεγαλώνεις ένα παιδί, πώς μεγαλώνει ο μικρός Παύλος? Ο μικρός Παύλος πρέπει να μεγαλώσει και όσα έχουμε πει σήμερα εδώ πέρα πρέπει να από μόνος του προφανώς να καταλάβει και να τα ξεχωρίσει. Το ότι αγαπάμε όλο τον κόσμο, ότι δεν υπάρχουν διαφορετικότητες ούτε στο χρώμα, ούτε στην καταγωγή, δεν υπάρχουν σύνορα, δεν υπάρχουν φιλετικές διαφορές. Τα κορίτσια δεν είναι μειονότητα, είναι το ίδιο ισότιμα όπως και τα αγόρια, πρέπει όλα αυτά να τα καταλάβει και αυτός μόνος του. Δεν μπορεί να τα βάλει κάποιος σε ένα παιδί αυτά μέσα στο κεφάλι. Τι δεν θες να γίνει ο μικρός Παύλος? Τι σε αγχώνει, τι σε φοβίζει περισσότερο? Όταν γίνεσαι γονιός είναι διαφορετικό. Αν με ρώταγες πριν γίνω γονιός, θα σου έλεγα δεν φοβάμαι, δεν με αγχώνει τίποτα. Το παιδί μου θα κάνει ό,τι είναι να κάνει και σίγουρα θα είμαι εκεί, τα έχω ζήσει, θα σου έλεγα θα σου έκανα το μάγκα, ξέρω πώς, ναι, εγώ θα το σταματήσω, θα το βρω. Δεν είναι έτσι. Τώρα ξέρεις, είναι ήδη 3,5 χρονών και ήδη αγχώνομαι για κάποια πράγματα. Σε αυτά που είπαμε πριν. Ακόμα αγχώνομαι στο αν είμαι εγώ σωστός, όσο σωστός χρειάζεται, ώστε να μπορέσουν κάποια πράγματα από αυτά να γίνουν κομμάτι της ζωής του. Δηλαδή είναι δύσκολο. Θα δείξει. Και δεν μπορώ να σου πω κιόλας.
Αν δεν μεγαλώσει, δεν μπορώ να σου πω. Θα ξανακάνουμε άλλη μια συνέντευξη 20 χρόνια να σου πω. Είχατε αποφασίσει από την αρχή ότι θα τον ονομάσετε Παύλο? Νομίζω πως ναι, με το που. Νομίζω ναι, ήταν κάτι που ήταν αποφασισμένο. Χωρίς να το έχει αποφασίσει κανείς. Τι ετοιμάζεις μουσικά, γιατί αν περιμένουμε τώρα από σένα? Έχω ξεκινήσει, γράφω κάποια πράγματα, solo. Ετοιμάζω και ένα side project με κάτι φίλους. Νομίζω ότι το 25 θα είναι ένα αρκετά Δημιουργική περίοδος για σένα. Και δημιουργικό έτος, ναι. Άρα περιμένουμε πολλά. Ναι. Και άλλα διάφορα side πράγματα. Τι να σου ευχηθώ? Σε μένα τίποτα, στον κόσμο να ευχηθούμε. Καλύτερες μέρες. Καλύτερες μέρες για όλους. Ακόμα γράφω για φίλους και για φίλες. Ακόμα γράφω για σκύλους και για σκύλες.